γκολ. Πολύ ωραία προσπάθεια από την παίκτρια του Βόλου και είμαστε ακριβώς στο 14ο λεπτό. Η ομάδα του Βόλου ανοίγει το σκορ. Ροδόπη 87 Κομωτινής. Το σκορ έχει γίνει 0-1. Κερδίζει η ομάδα του Βόλου με ένα γκολ από την Γρηγοριάδη στο 15. Νωρίτερα η Γρηγοριάδη στο 13 είχε ένα σουτ, η μπάλα πήγε στο δοκάρι. Στην επίθεση η ομάδα του Βόλου, μια σέντρα, κόβει η Περιβολοπούλου και πιο μακριά από τη Ζαχαρή. Επιμένει η ομάδα του Βόλου. Είναι η Πούλιου, έβγαλε μια παλιά, αλλάζουν οι παίκτριες. Ένα σουτ, λουκάρει η Δαδάση στο 25 λεπτά αγώνα. Η Περιβολοπούλου η Βίκη είναι έτοιμη να εκτελέσει από το φάουλ, εκτελέστηκε. Διώχνει οι παίκτριες του Βόλου, προσπαθούν, δεν φεύγει η μπάλα, προσπαθούν κάτι να κάνουν παίκτριες της Ροδόπης, δεν τα καταφέρνουν. Και τώρα με την Βέτσικα στην επίθεση η ομάδα του Βόλου. Βέτσικα αλλάζει με την Καλαμπούκα. Καλαμπούκα κρατάει την μπάλα και μια επίθεση τώρα θα βγάλουν η ομάδα του Βόλου. Αλλάζουν παλιές οι παίκτριες, η Δημητριάδη. Στην επίθεση η ομάδα της Ροδόπης, η ομάδα της του Βόλου επιμένει, σαφώς ανώτερη τη Ροδόπη. Τώρα μια σέντρα, εκεί προσπαθούν οι παίκτριες, ένα 40 λεπτά αγώνα, Περιβολοπούλου για τη Ροδόπη, μια παλιά, εκεί διώχνει οι παίκτριες της του Βόλου. Πρωτάθλημα Β' Εθνικής Γυναικών, ενωσιακό γήπεδο. Ροδόπη 87 Κομωτινής, Αθλητικός Σύλλογος Βόλος 2004, 0-1 με ένα γκολ από την Γρηγοριάδη στο 15. Στην επίθεση πάλι η ομάδα του Βόλου μπαίνει στην περιοχή, έχει μπάλα η Βαδάση. Η Βαδάση πάρα πολύ σταθερή, η τερματοφύλακας της Ροδόπης 87. Σιγά σιγά δεν βιάζεται, θα εκτελέσει το ελεύθερο αυτό. Μπαίνουμε στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Ελευθεράκης ο διαιτητής ο Μιχάλης θα σφυρίξει τη λήξη κάποια στιγμή. Τώρα εκεί και γκολ 0-2 από την Βέτσικα, με πλασέ από την περιοχή η Βέτσικα. Να δούμε τη σέντρα ποιος την έβγαλε, ποια κοπέλα ήταν. Η Βέτσικα με το νούμερο 10 πλασάρει την μπάλα στα δίχτυα της εστίας της Ροδόπης. Ήταν μια σέντρα από την Καλαμπούκα. 55 λεπτά αγώνα στο ενωσιακό γήπεδο. Ένα πέναλτι με την Δημητριάδη για την ομάδα του Βόλου. 80 λεπτά αγώνα στο γήπεδο της Ευστράκης. Ροδόπη 87 Κομωτινής, Αθλητικός Σύλλογος Βόλος 2004. Το σκορ έχει γίνει 0-6. Το 0 είναι η Γρηγοριάδη στο 15. Στο 44 η Βέτσικα το 0-2. Η Ανδρέου στο 47 το 0-3. Η Βέτσικα πάλι το 0-4 στο 55. Στο 57 με πέναλτι η Δημητριάδη έκανε το 0-5. Και στο 80 η Σύρμου μέσω το 0-6. Μεταξύ έχουν γίνει και αλλαγές για την ομάδα της Ροδόπης. Βγήκε η Ιωαννίδου, στο ημίχρονο μπήκε η Αντωνοπούλου, στο 56 βγήκε η Ψαρίδου και μπήκε η Χασάνα Ζρά, η νεαρή παίκτρια, έτσι είπαμε. Στο 65 βγήκε η